Για σηκώστε λίγο. Και να τα τρίψουμε. Λίγο πιο δυνατά. Το δεύτερο πράγμα που κάνουμε, δύο και. Άλλη μία. Πολύ ωραία. Το τρίτο πράγμα, αυτή να ζεστάνουμε τα πόδια μας. Πάρα πολύ ωραία. Και αφού ζεσταθήκαμε καλά, να ζεστάνουμε και τα δάχτυλά μας. Πάρα πολύ ωραία. Ξεκινάμε πρώτα με το ζέσταμα, πάμε. Δυνατά. Πάμε για χτύπημα. Πάρα πολύ ωραία, τα πόδια. Ξέρετε τι κάναμε τώρα. Με το τρίψιμο των χεριών, την αίσθηση του αέρα που έρχεται. Με το χτύπημα που κάναμε, έσκασε η αστραπή. Με τα πόδια, είναι το μπουμπουνιτό. Και στο τέλος ήρθε η βροχή. Προσπαθήστε να ακούσετε. Πάμε να κάνουμε αστραπή. Το μπουμπουνιτό που έρχεται μετά. Σας ευχαριστώ πολύ. Πίσω από το παιδάκι που μπορεί να του αρέσει, κρύβεται και ο γονιός που θα το ενθαρρύνουν να πάει να μάθει, να ανακαλύψει το ταλέντο του, να το παροτρύνουν να διαβάσει για να μπορέσει να πάει στα επόμενα στάδια και να είναι μέσα να ενταχθεί μέσα στην πάτα μας. Το παράξενο ποιο είναι ότι οι παρέες που κάνουν τα παιδιά όταν θα ασχοληθούν με τη μουσική είναι καλής ποιότητας πράγμα, είναι που προφέρει μόνο καλό. Βάκη, θες κάτι να προσθέσεις, να μας πεις. Δύο παιδιά περάσαν από τη φιλαρμονική, δύο από τα τρία παιδιά που έχω. Και είμαι πολύ ευτυχισμένος και ευχαριστημένος που έχω μπλέξει εδώ. Είναι παγκόσμια γλώσσα, είναι μεγάλη η γαλήνη και η χαρά που σου δίνει. Μακάρι να έρθουν κυρίως μεγάλοι και να περνάνε τα παιδιά από μέσα και κάποια παιδιά ίσως γίνουν σαν τον Λεωνίδα να πάρουν δρόμο επαγγελματικό προς τη μουσική. Ξεκίνησα το 1968, παιδάκι τότε, ξεκίνησα ταμπούρο, μετά από κάποια χρόνια σταμάτησα, μετά όταν επανήλθε πάλι η φιλαρμονική το 2010-11, ξεκίνησα, είχαμε την τύχη να έχουμε παιδιά από την Κέρκυρα, όπου μας βάλανε το μικρόβιο της μουσικής, της κερκυραϊκής και της συνήθειας της κερκυραϊκής. Η φιλαρμονική προχώρησε πάρα πολύ, εγώ προσωπικά είδα το πώς είναι πραγματικά το να παίζεις κρουστά σε μια φιλαρμονική. Το 2010 και μετά αρχίσαμε και τα πράγματα και μπαίναν σε μια σειρά. Μαθαίνεις κάτι. Και όταν μαθαίνεις κάτι, αυτό το πράγμα δεν υπάρχει περίπτωση να το ξεχάσεις ποτέ στη ζωή σου. Υπάρχουν φιλαρμονικές, δημοτικές φιλαρμονικές που πληρώνουν οι δήμοι και έχουν ένα μουσικό και σου λέει θα τα καλύψουμε όλα. Εδώ είναι τρεις μουσικοί. Ένας για χάλκινα, ένας για ξύλινα και ένα για κρουστά. Δεν υπάρχει πουθενά. Δηλαδή είναι πολύ προχωρημένες φιλαρμονικές που έχουν αυτού του είδους την πολυτέλεια. Και 10 χρόνια τώρα έχουμε κάνει ένα σωρό πράγμα. Ένα σωρό πράγμα. Φανταστείτε ότι ήρθε η παλαιά φιλαρμονική της Κέρκυρας και παίξαμε μαζί της. Και μας δώσανε συγχαρητήρια. Δηλαδή είπανε μετά μπράβο σας. Είναι ευκαιρία για τα παιδιά της Άνδρου που έχουν αυτό το προσόν, να μάθουν δωρεάν μουσική. Στην Αθήνα θέλει το παιδί να μάθει κιθάρα, θα πάει να πληρώσει 100 στάρικο στον Δήμο. Thank you.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ και σίγουρα θα χαρούμε όλοι, έχουμε αιτήσει τις εγγραφήσεις.